μπαμπά πόσο δίκιο είχες. Δεν κατάλαβα. Πώς φαινόμαι? Με παχαίνει? Χριστός και Παναγία. Δεν έχω πάρει εγώ απόφαση να βρω δουλειά. Καλέ. Είπα κι εγώ. Εγώ δεν παίρνω απόφαση να αλλάξω γκόμενο. Γελάσαμε. Κάγες! Όχι, Μωριλία. Γέρασα. Με πήρε τηλέφωνο ο μπαμπάς. Όχι και λίγα λες. Το άκουσες. Πες μου μια γλυκιά κουβέντα. Μου στα λευρία. Μαρίνα, τι κάνεις, μωρέ? Παίζω με τον πόνο σου. Έλα, μπαμπάκα. Θα πω στη μάνα μου να σου μαγειρέψει. Θες να με σκοτώσεις? Κορίτσι δεν έχει χιούμορ. Αγόρι δεν έχει τρόπους. Αν κορίτσι συνεχίσει έτσι, αγόρι βάλει ταινία και κορίτσι πάει μέσα από την πιάτα. Αγόρι γαϊδούρι.